σήμερα θα επισκεφθεί την περιφέρεια η αρμόδια Επίτροπος της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, δεδομένου ότι είναι οι λυμμένες αποφάσεις, τις οποίες αντιτιθέμεθα σφόδρα, δεν θα συμμετάσχω σε καμιά σύσκεψη. Θα τις επιδοθούν τα ψηφίσματα και δεν θα συμμετάσχω σε καμιά επίσκεψη. Διότι δεν δεχόμαστε τα 155 εκατομμύρια που εδήλωσε η κυρία Γιώχανσον σαν καθρεφτάκια σιδαγενής. Θέλουμε τα 155 εκατομμύρια, γι' αυτά υποστήκαμε, αλλά δεν εξαγοραστούμε για να κάνουμε δομές στα νησιά αυτά τα παραμεθόρια. Δεν θα υπάρξει δηλαδή σύσκεψη μέσα στην περιφέρεια τώρα? Αν θα γίνει, θα γίνει. Από τους δημάρχους, αν θέλουν. Τη συνάντηση θα πείτε? Όχι. Διότι διάβασα τις δηλώσεις της κυρίας Επιτρόπου στις 24 Μαρτίου και είναι τελείως αντίθετες με αυτά που πιστεύουν. Είναι με το μέρος σας? Δεν ξέρω, θα τα πει ο ίδιος, θα τα ρωτήσω τον ίδιο. Θα σε ρωτηθεί ο ίδιος. Ελπίζω, εμείς είμαστε με την Ελλάδα, αυτά τα νησιά, 4.000 χρόνια. Ήταν ελληνικά 4.000 χρόνια και θα είναι ελληνικά. Τι να κάνουμε? Δεν θα γίνουμε απικίες ξένων. Όπως γνωρίζετε, η περασμένη εβδομάδα όταν μάθαμε ότι θα επισκεφτεί το νησί μας η κυρία Γιώχανσον σαν Επιτροπή Αγώνα, στείλαμε mail που της ζητάγαμε να μας δεχθεί και να ακούσει τις δικές μας απόψεις. Η απάντηση ήταν αρνητική. Ήταν ένα τόπιο από την κυρία Γιώχανσον. Δεν μπορεί να έρχεσαι σε μια τοπική κοινωνία η οποία έχει τα προβλήματα που τα γνωρίζει πιο καλά από τον καθέναν που αφορούν το μεταναστευτικό και να μην δέχεσαι να μιλήσεις μαζί τους λέγοντας ότι το πρόγραμμά της είναι βεβαρημένο και δεν μπορεί να μας δει. Να ξέρετε ότι ο κόσμος εδώ πέρα έχει έρθει αυθόρμητα. Εμείς είμαστε εδώ πέρα για να της πούμε ότι η απόφαση της τοπικής κοινωνίας είναι όχι σε υπερδομές, όχι στο νέο σύμφωνο που πάει να καταρτιστεί στο σχέδιο του συμφώνου που πάνε τώρα να ψηφίσουν στη Βουλή των Ελλήνων. Θέλουμε την αποσυμφόρηση του νησιού μας, θέλουμε επιτέλους την κανονικότητά μας. Αυτό θέλουμε να της δώσουμε να καταλάβει, γιατί δεν ξέρουμε από πού παίρνει πληροφορίες, τι ακριβώς της λένε για τις τοπικές κοινωνίες. Και ίσως νομίζει ότι είμαστε θετικοί στο να γίνουν αυτές οι υπερδομές στα νησιά μας. Είμαστε αρνητικοί και αυτό σήμερα θα το δει και η ίδια, αν καταφέρει να προσεγγίσει την ομαρχία. Αγωνά έχει καλέσει του κόσμου της Λέσβου να αποδείξει ότι δεν είμαστε σειρά και κανενός, ότι αγαπάμε τον τόπο μας, παλεύουμε γι' αυτόν και θα παλέψουμε μέχρι σκάτω, όπως έκαναν πριν 200 χρόνια οι προγονείς μας. Δεν θέλουμε υπερδομές. Έχουμε δείξει την ευαισθησία μας, την αλληλεγγύη μας στους πρόεδρους και μετανάστες, αλλά ο δεν μόνο μέτρων του προσωρινού δεν δεχόμαστε σε καμία περίπτωση να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, η οποία έχει οδηγήσει το νησί μας σε μαρασμό. Σήμερα όλος ο κόσμος του νησιού αντιτίθεται σε μια νέα δομή, υπερδομή, οτιδήποτε λέγεται αυτό, οποιοδήποτε πληθυσμό και αν είναι αυτό. Δεν θέλουμε φυλακές ψυχών στα νησιά μας. Θέλουμε να πάνε οι άνθρωποι στον τόπο προορισμού τους, να σταματήσουν οι πόλεμοι αυτοί που δημιουργούν το πρόβλημα και τους ξεριζώνουν και τους οδηγούν στη ξενιθιά και στο ξεριζωμό και στον αφανισμό, και θέλουμε να ζήσουν τα νησιά μας να είναι ειρηνικά, αυτοί οι άνθρωποι να βρούνε τον τόπο τους εκεί που πρέπει, το πραγματικό τόπο προορισμού τους, να ζήσουν ελεύθεροι και εμείς να απαγγελοποιηθούν άμεσα από εδώ, γιατί και το νησί δεν αντέχει αλλά και αυτοί οι ίδιοι δεν το θέλουν να μείνουν εδώ πέρα. Εσύ που έχουμε σαν Δήμος Δυτικής Λέσβου είναι ότι δεν δεχόμαστε δομές πάνω στο νησί καθόλου. Και ότι αυτό που πάει να γίνει τώρα είναι ένα έγκλημα το οποίο θα βυθίσει σε γκρίζα ζώνη τα νησιά μας, ευνοώντας τα πολιτικά σχέδια του απέναντι γείτονα. Άρα λοιπόν είναι η ώρα τώρα όλο το νησί να αντιδράσει και όλα τα νησιά του Βορείου Αιγαίου να αντιδράσουν δυναμικά για να μην γίνουν αυτά τα σχέδια. Στην εφαρμογή του σύμφωνου θα πρέπει να υπάρχουν κιτ. Γι' αυτό είμαστε αντίθετοι και στη δημιουργία των κιτ. Αυτό που ζητάμε είναι η ελληνική κυβέρνηση να πιέσει πάρα πολύ την Ευρώπη να δεχτεί να μοιράσει
ώστε να έχει η Ελλάδα αυτό που της αναλογεί. Δυστυχώς το σύμφωνο προβλέπει ότι οι χώρες που δεν θέλουν να πάρουν θα πληρώνουν κάτι ως ποινή στις χώρες πρώτης υποδοχής, δηλαδή στην Ελλάδα. Και αυτό είναι απαράδεκτο, ένα σύμφωνο κατάπτυστο για τη χώρα μας που δημιουργεί πολλά προβλήματα και με εθνική διάσταση. Μπορούν να μας κοροϊδέψουν ότι δεν μπορούν να συνεχίζουν να καταπατούν τη συνθήκη της Γενέβης, να μην δέχονται τους πρόσφυγες στο έδαφος τους, να συνεχίσουν να απαιτούν να γίνονται όλες οι διαδικασίες στα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ελλάδας, δηλαδή στα νησιά, και αυτό να το ονομάζουν αλληλεγγύη. Είναι απαράδεκτοι, είναι υποκριτές, έχουν αποφασίσει να κρατήσουν την Ευρώπη τους ήρεμη, ήσυχη, χωρίς να αναλαμβάνουν καμία ευθύνη από αυτή που τους αναλογεί και να μας πετάνε μερικά εκατομμυριάκια για να καταντήσουμε τα νησιά Γκουαντάναμο της Ευρώπης και μάλιστα περιοχές με ειδικό καθεστώς, γιατί όπως πάρα πολύ καλά καταλαβαίνει ο καθένας που έχει ρίξει μια προσεκτική ματιά στο νέο σύμφωνο που προωθούν, όπου δημιουργηθούν νέες μεγάλες δομές, γιατί για τέτοιες θα πρόκειται, δεν υπάρχει πια κανένας που πιστεύει κάτι διαφορετικό, αυτές τις δομές θα εφαρμόζεται ένα δικαιακό σύστημα το οποίο δεν θα ισχύει στην υπόλοιπη Ευρώπη. Να επιτρέψουμε την πραγματοποίηση των ελεημένων σχεδίων φυλάκισης και εισαγόμενων μεταναστών στον τόπο μας. Λάθρο μεταναστών. Οτιδήποτε θα υποστηρίξει αυτό. Γυρίστε πίσω και προγραμματίστε τις πολυδύναμες δομές σας στον τόπο καταγωγής σας ή οποιοδήποτε αλλού στην Ευρώπη. Προκαλέσατε την προγραμματισμένη και άθλια αυτή μετακίνηση των ανθρώπων αυτών προς την Ευρώπη και τώρα θέλετε να τους κρύψετε κάτω από το χαλί, δηλαδή στα νησιά μας. Καμία δομή για όλα τα πράγματα.